Με λένε Νικόλα. Είμαι 12 χρονών. Συνέχεια στο σχολείο είμαι το θύμα. Όλοι με κοροϊδεύουν και μου παίρνουν τα λεφτά. Δεν μπορώ να πάω στην τάξη μου μετά το διάλειμμα. Θα με χτυπήσουν και να μου πάρουν τα λεφτά. Αν μιλήσω θα με χτυπήσουν και θα αλλάξουν την ιστορία. Θα πούν πως εγώ τους χτυπάω, τους κοροϊδεύω και τους παίρνω τα λεφτά. Φοβάμαι να μιλήσω. Είμαι μόνος. Δεν έχω υπεράσπιση. Όταν ήμουν μικρός στο σχολείο όλα τα παιδιά με κορόιδευαν και δεν άντεχα άλλο. Τότε σκέφτηκα να το πω στη δασκάλα για να κάνει κάτι. Όταν το είπα, ένιωσα πολύ καλύτερα. Ήξερα ότι η δασκάλα θα έκανε κάτι. Στην αρχή ένιωσα στεναχώρια, αλλά μόλις μίλησα όλα ήταν καλύτερα. Λένε Λευτέρη, σήμερα στο διάλειμμα, όταν καθόμουν και έτρωγα το φαγητό μου, ήρθε ξαφνικά ο Μίτσος νευριασμένος και με κλώτσισε στο πόδι. Αυτό ο Μίτσος το κάνει καθημερινά, μα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Πριν μπω στη τάξη με ξανακλώτσισε. Αυτό συνεχιζόταν για όλη την υπόλοιπη μέρα. Πριν φύγω, ο Μίτσος με κοίταξε με ένα απειλητικό και αρκετά άγριο βλέμμα. Κατάλαβα πως θα με περιμένει έξω από το σχολείο με την παρέα του. Φοβόμουν και δεν ήθελα να φύγω. Ένιωθα βοήθητος και μόνος. Δεν ήξερα τι να κάνω, να βγω και να με χτυπήσει. Δεν το ήθελα αυτό. Έχω κουραστεί με αυτό το θέμα. Ήθελα να πάω στη διευθύντρια, μα φοβόμουν πως θα με χτυπούσουν πιο πολύ. Τελικά όμως το είχα αποφασίσει πως την επόμενη μέρα θα πήγαινα στη διευθύντρια και θα το έλεγα όλα. Σήμερα πήγα στη διευθύντρια, τα είπα όλα και η διευθύντρια μου είπε πως αυτό το θέμα θα λυθεί επειγόντως. Σε λίγες μέρες ο Μίτσος και η παρέα του έφυγαν από το σχολείο και δεν με ξαναενόχλησε κανείς. Όχι στο σχολικό εκφοβισμό. Κάθε μέρα οι συμμαθητές της 10χρονης Άρτεμις την κοροϊδεύουν και την κακοποιούν, λέγοντας ότι θα ανεβάσουν στο ίντερνετ τις προσωπικές φωτογραφίες. Το κορίτσι αυτό, παρά που ήταν μικρή στην ηλικία, ένιωθε απέσια γιατί δεν πίστευε ότι θα το έκαναν αυτό οι συμμαθητές της. Ώσπου μια μέρα δεν άντεξε άλλο από την κακοποίηση αυτή και οδηγήθηκε σε αυτοκτονία λόγω της κακής συμπεριφοράς των μαθητών της. Πιστεύουμε ότι οι συμμαθητές της πια θα έχουν μετανιώσει για αυτό που έκαναν. Stop bullying. Με λένε Τάκη και όταν ήμουν μικρό παιδί και με κορόιδευαν δεν ήξερα τι να κάνω. Το είπα πρώτα στην κυρία και μάλωσε τα παιδιά. Αυτά όμως το συνέχισαν και το είπα στους γονείς μου. Έτσι οι γονείς μου ήρθαν στο σχολείο και μίλησαν με τους γονείς τους. Έτσι τα παιδιά έπαψαν να με κοροϊδεύουν. Ο θήτης αισθανόταν ότι ήταν πολύ μάγκας. Εγώ όλο αισθανόμουν χάρη στην αρχή, όμως στο τέλος αισθάνθηκα ότι είμαι πιο ελεύθερος από ποτέ. Όχι στον εκφοβισμό. Με λένε Γιώργο και μια μέρα μου έτυχε κάτι περίεργο στο σχολείο. Ένας φίλος μου και ένα παιδί από το Σίγμα 2 έπαιζαν μπάλα. Ο φίλος μου ήθελε να πάρει την μπάλα και αντί να πάρει την μπάλα με το πόδι του, χτύπησε το παιδί στο γόνατο. Και την επόμενη μέρα το παιδί κάλεσε το γονιό του. Οι γονείς μάλωσαν άσχημα στο τέλος. Ο φίλος μου που κλώτησε το παιδί μπήκε τιμωρία από τη μαμά του. Συναισθήματα. Ο φίλος μου ικανοποιήθηκε και το θύμα ένιωσε μόνο πόνο. Μην φοβίζεις, η βία δεν είναι λύση. Είμαι η Κατερίνα και πάω στη Δευτέρα Γυμνασίου. Κάθε φορά που περνάω μπροστά από τον Γιώργο, μου βάζει την κλοποδιά και με βαράει και λέει το εξής. Συγγνώμη χαμένη, δεν πρόσεξα ότι υπάρχεις. Αυτό γινόταν μια ολόκληρη εβδομάδα, μέχρι που την Παρασκευή αποφάσισα να δώσω τέλος στο μαρτύριο. Πήγα στο σπίτι μου, άνοιξα το σιρτάρι και έδωσα τέλος στη ζωή μου. Τη μέρα της κηδείας μου, ο Γιώργος έκλαψε πικρά. Είναι πολύ αργά να πεις συγγνώμη.
Με λένε Πέτρο και πάω στην 5η Δημοτικού. Μια μέρα, καθώς παίζαμε... Ποιος μπρόχνεις ρε? Κατά λάθος, ηρέμησε. Εγώ να ηρεμήσω ρε Πέτρο? Συγγνώμη, δεν θα το ξανακάνω. Τι συγγνώμη ρε Πέτρο, πρώτα σμπρώχνεις και μετά ζητάς συγγνώμη. Τι γίνεται εκεί παιδιά, ηρεμήστε. Μα κυρία, ο Πέτρος με έβρισε και με χτύπησε. Πέτρος στη διευθύντρια. Τελικά, ο Πέτρος πήγε στη διευθύντρια με αποτέλεσμα να γραφτεί στο ποινολόγιο και να αποβληθεί. Λίγες μέρες αργότερα, παιδιά της Σίγμα Ταυτάξης πήγαν στη διευθύντρια λέγοντας ότι ο Πέτρος δεν έφταιγε σε τίποτα. Έτσι τον αναζήτησαν. Δεν το βρήκαν, μόνο το πτώμα του στην αυλή του σπιτιού του. Speak, not afraid. Stop bullying. Τις προάλλες, την ώρα που πήγαινα στην τουαλέτα, παρατήρησα κάτι πολύ παράξενο. Ένας συμμαθητής μου πήρεζε ένα άλλο παιδί που ήταν στην τουαλέτα. Γιατί να μην το κάνω αυτό, άλλωστε είμαι πιο δυνατός από αυτό. Για πλάκα, πώς θα περάσω την ώρα μου. Μα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί με κορόιδεψε. Είναι τόσο κακό αυτό που έκανα. Αισθάνθηκα πολύ άσχημα εκείνη τη στιγμή. Καλύτερα όμως να μην το κάνω θέμα γιατί θα έλθουν τα χειρότερα. Μα δεν τρέπεται καθόλου. Τώρα ποιο είναι το σωστό? Να προφυλάξω τον εαυτό μου, να μην κάνω τίποτα ή να μιλήσω? Να μιλήσω.